γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω μια πολύ ωραία άσκηση που είναι βασισμένη πάνω στα αρπέζ. Όταν λέω αρπέζ εννοώ την ανάλυση μιας συγχορδίας νότα-νότα. Θα καταλάβετε, θα κάνουμε ανάλυση των συγχορδιών που υπάρχουν στον δρόμο ματζόρε, συγκεκριμένα ντο ματζόρε, και θα παίξουμε τις συγχορδίες του δρόμου όλες που υπάρχουν, κύριες και δευτερεύουσες. Αυτή η άσκηση θα μας βοηθήσει να μπορούμε να βελτιώσουμε το χέρι μας, τον συγχρονισμό και τη μετάβαση από χορδί σε χορδί. Πάμε να δούμε. Η πρώτη συγχορδία είναι ντο ματζόρε και είναι ντο μι σολ και θα παίξουμε αυτό, κάτω πάνω πένα. Είναι ντο μι σολ μι. Η δεύτερη συγχορδία είναι ρε φα λα, μινόρε συγχορδία, ρε μινόρε. Ρε φα λα, ρε φα λα φα. Τρίτη συγχορδία μι μινόρε, μι σολ σι, σολ. Μι σολ σι σολ. Φα λα ντο λα, φα λα ντο λα. Μετά σολ σι ρε σι. Οι δύο συγχορδίες αυτές, η φα και η σολ, είναι ματζόρε. Μετά λα ντο μι, μινόρε. Και εδώ πάμε στην 7η συγχορδία της κλίμακας που είναι η σι ρε φα. Και είναι μια συγχορδία ελαττωμένη. Σι ρε φα. Και ντο ματζόρε. Αυτή η άσκηση λοιπόν θα γίνει με μια σειρά ως εξής. Και κάτω, πίσω. Και αυτή εδώ είναι η άσκηση ολοκληρωμένη. Εννοείται πως όσο παίζουμε θα αποκτήσουμε μεγάλη ευχέρεια και θα μπορούμε να παίξουμε αρκετά πιο γρήγορα την άσκηση, κάπως έτσι δηλαδή. Και γυρίζουμε. Οπότε ο σκοπός μας είναι να έχουμε ακρίβεια στο που χτυπάμε και στο να μάθουμε τις συγχορδίες. Αυτή ήταν η άσκηση, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας αρέσουν τα βίντεο μου κάντε ένα like και subscribe και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο. Να είστε καλά!